Να μιλήσεις, ναι, να μιλήσεις. Βρισκόμαστε στις τουαλέτες του Παντίου Πανεπιστημίου. Όπως βλέπετε και κάτω στο πάτωμα. Εντάξει, δεν φαίνεται και πολύ καλά. Δεν φαίνεται. Όχι και τόσο, αλλά εντάξει. Υπάρχουν... Αρκεί που το λέμε, δεν νομίζω ότι να μην μας πιστεύεις κανείς. Υπάρχουν βρωμιές. Θα φοράμε μάσκα από εδώ και πέρα. Βλέπετε παντού βρωμιά που θα ήταν το μοναδικό σημείο που θα μπορούσαμε να είχαμε καθαρό και σε μια καλή κατάσταση. Είναι το μοναδικό σημείο που απλά, εντάξει, μάλλον από τα σημεία που οφείλουν να είναι καθαρά μέσα σε ένα πανεπιστήμιο, έτσι, μέσα σε ένα ίδρυμα. Πάμε να δούμε τώρα τις τουαλέτες. Συγγνώμη, θα φορέσω μάσκα. Θα φορέσω κι εγώ μάσκα. Πάμε. Δεν ξέρω αν θες να με δείξεις και εμένα. Ναι, ναι. Εντάξει, δηλαδή δεν αντέχεται, ας πούμε. Δεν αντέχεται η μυρωδιά. Μέχρι και πριν λίγο καιρό βρωμούσε παντού. Και ακόμα βρωμάει, δηλαδή αν μπεις μέσα, δεν νομίζω ότι αντέχεις και πολύ. Εγώ δηλαδή μπήκα τις προάλλες και δεν άντεξα πάρα πολύ. Δεν έχει χαρτί. Και υποτίθεται ότι είναι και σε καλή κατάσταση. Αυτή σήμερα είναι σε καλή κατάσταση. Υποτίθεται, ας πούμε. Δεν έχει φώτα. Δηλαδή, δες λίγο. Παντού κατούρες, νερά. Είναι νερά, τέλος πάντων, που και νερά να υπάρχουν, ξέρω εγώ, εντάξει. Για αρχή δεν έχει χαρτί, έτσι, δεν έχει χαρτί. Χαρτί και εντάξει, θες να μπεις, ας πούμε, στην τουαλέτα που υποτίθεται ότι έχεις και μια... Δεν έχει φώτα. Δεν έχει φώτα. Δεν έχει φώτα. Είσαι και λίγο μόνος στην τουαλέτα. Πώς είσαι μόνος σου, έτσι, εδώ. Κοιτάξτε τις πόρτες. Εδώ είσαι μόνος σου. Ξέρω. Ή και οι βρύσες πριν μια εβδομάδα δεν υπήρχαν. Οι βρύσες δεν υπήρχαν. Η κατάσταση είναι άθλια. Νομίζω ότι θα αρρωστήσουμε εδώ μέσα. Κάτι πρέπει να γίνει. Κάποια στιγμή δεν θα το γλιτώσουμε. Πάμε έξω από το πανεπιστήμιο στις ιδιωτικές για να κάνουμε αυτό που είναι φυσική ανάγκη του καθενός. Αυτό που είναι φυσικό που κάποια στιγμή μέσα σε ένα μάθημα ή κατά τη διάρκεια ενός μαθήματος, κάποια στιγμή θα το πάθεις, θα σου έρθει, έτσι. Και επειδή κάποιος το καθαρίζει στα ιδιωτικά, εδώ, όχι ότι είναι δημόσιο, αλλά δεν είναι κατάσταση που θα σου επιτρέψει να κάνεις τη φυσική σου ανάγκη. Ή τουλάχιστον δεν θα είσαι άνετος. Δεν είσαι... Είναι κάτι το οποίο πρέπει να νιώθεις άνετος, έτσι. Και στις ανδρικές τουαλέτες υπάρχουν γυναικεία απορρίμματα. Τα έχουμε μπλέξει εδώ τα πράγματα, δεν πάνε όπως πρέπει να πάνε. Οπότε βάζουμε τις μάσκες μας και άντε για...